Λοιπόν, 2014 πλέον, Θεσσαλονίκη για άλλη μια χρονιά. Τις ευχές σας καταρχήν. Εύχομαι να μην είναι σαν το 2013, αν και προληπτικός, εντάξει, το 2013 δεν μας πήγε πολύ καλά. Το 2014 ελπίζουμε να είναι καλύτερο. Πάντα ελπίζουμε, βέβαια η πραγματικότητα μας διαψεύδει. Το θέμα ποιο είναι? Το θέμα είναι να βρούμε εμείς τι κάνουμε, τι θέλουμε, που είμαστε, δηλαδή μια αυτοκριτική και μια ενδοσκόπηση. Αυτό δεν θέλω να το πω έτσι γιατί είμαι ο σωτήρας ή φιλολογώ, αλλά είναι καλό να κάνουμε αυτή την βαθιά έτσι, αναμέτρηση με τον εαυτό μας. Νομίζω ότι θα μας πάει καλύτερα. Τουλάχιστον αυτό μέχρι τώρα μας έχει δείξει ότι δεν μας πάει εφόσον δεν κάνουμε αυτή την κίνηση. Ας την κάνουμε λοιπόν, έστω και σε βαθμό πειραματισμού, να δούμε. Μπορεί να γίνει κάτι καλύτερο σε σχέση με αυτή την ενδοσκόπηση. Εγώ πιστεύω ότι θα γίνει κάτι καλύτερο. Υπάρχει αισιοδοξία ότι θα πάμε καλύτερα? Προσωπικά δεν το βλέπω να πηγαίνουμε πολύ καλύτερα, γιατί όχι ότι δεν θέλω, είναι λιγάκι, θέλουμε λίγο χρόνο για να καταλάβουμε τα πράγματα και να δούμε τι γίνεται. Ο χρόνος, ξέρετε, είναι ένα αμήλικτο πράγμα και αυτός που καθορίζει τις αξίες. Δεν μπορούμε να τον αμφισβητήσουμε ούτε να τον προσπεράσουμε. Δεν συμβαίνει αργότερα. Όχι, δεν γίνεται αργότερα, θα γίνει τώρα. Λοιπόν, δεδομένου του τώρα, ο χρόνος είναι βοηθός μας, αρρωγός μας δηλαδή, αλλά χρειάζεται και αυτός χρόνο, ο χρόνος, ο δικός μας δηλαδή, σε σχέση με τον χρόνο τον πραγματικό. Συνεπώς, όλη αυτή η ιστορία θα χρειαστεί κάποιο καιρό. Το 2014 θα είναι καλύτερο, ας πούμε, όχι όμως υλικά, οικονομικά, νομίζω ότι θα είναι καλύτερο αυτογνωσιακά. Και επειδή παρευρέθην στη Θεσσαλονίκη αυτόν τον καιρό, είδα κάποια πράγματα του κόσμου, πήγα στην Παλιά Πόλη να φάω, την ανήμερα Χριστουγέννων, και είδα έναν κόσμο έτοιμο να εκραγεί, έτοιμο να εξαγνίσει τις αμαρτίες του, έτοιμο να παρουσιάσει κάτι το οποίο δεν το είχα δει εγώ, γιατί έρχομαι τα 7 έτη συνεχόμενα στη Θεσσαλονίκη και είδα έναν κόσμο ο οποίος έχει την ανάγκη να εξορκίσει το κακό. Ποιο κακό όμως? Όχι το κακό που του συνέβη, το κακό το δικό του. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Βεβαίως πολλοί δεν το καταλαβαίνουν αυτό, όχι όλοι, και κάνουν πράγματα τα οποία σαφώς και δεν τα συλλαμβάνουν εκείνη την ώρα ενσυνείδητα. Υποσυνείδητα όμως λειτουργούν όλα αυτά τα πράγματα. Εγώ το είδα αυτό και χάρηκα πάρα πολύ και λέω: κοίταξε, οι άνθρωποι έχουν αυτή τη ροπή να αυτοεξορκιστούν. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ίσως είναι αυτό που λέω και εγώ. Ίσως. Και μια ευχή έτσι για το δικό σας χώρο, για το χώρο της τηλεόρασης, του θεάτρου, του κινηματογράφου, που περνάει και αυτό τη δικιά του κρίση τα τελευταία χρόνια. Και αν είστε αισιόδοξοι ότι μπορεί και αυτό να αλλάξει κάπως και να ξαναδούμε ελληνικές παραγωγές και κινηματογραφικές και τηλεοπτικές. Ναι, εύχομαι οι τράπεζες να βοηθήσουν, τα κανάλια να βοηθήσουν. Υπάρχει πολύ καλό υλικό, το οποίο δεν έχει εξαφανιστεί έτσι ως διαμαγείας. Ελπίζω να γίνουν καλύτερα τα πράγματα οικονομικά. Μέχρι όμως να γίνουν καλύτερα τα πράγματα δεν θα δούμε καινούργιες σειρές, ούτε κυρίως τηλεοπτικά, γιατί κινηματογραφικά κάτι γίνεται. Ακόμα ο κινηματογράφος αντέχει. Θεατρικά γίνονται ωραία πράγματα. Γιατί εκεί πέρα υπάρχει ακόμα αυτό που λέμε η φλόγα του Έλληνα, του ηθοποιού και γενικώς του Έλληνα, να αποδείξει ότι μπορεί να τα καταφέρει. Τηλεοπτικά, επειδή είναι πιο τα πράγματα οικονομικά σε τετραγωνάκια, είναι δύσκολο ακόμα. Θα χρειαστεί κάποιος χρόνος, όπως είπα και προηγουμένως. Ελπίζω να γίνουν λίγο περισσότερα, γιατί καλύτερα γίνονται λίγο περισσότερο το 2014. Και τώρα Συμπέθερη Αυτοτήρανα στη Θεσσαλονίκη, μια επιτυχημένη παράσταση. Ναι, αυτή η παράσταση έχει παιχτεί, τώρα είναι 5η, αν δεν κάνω λάθος, διανομή. Έχει επιτυχία το έργο, είναι τον Ρε Παπαθανασίου, τον γνωστό και μη εξαιρετών ανθρώπων, σεναριογραφέων, και είμαστε μια πάρα πολύ καλή έτσι, ομάδα. Εγώ περνάω πολύ καλά, θεωρώ ότι είναι μια από τις καλύτερες συνεργασίες μου όλα αυτά τα χρόνια που είμαι στο θέατρο. Δεν υπάρχει ούτε σνομπισμός, ούτε διακρίσεις, λειτουργούμε με πολύ κατανόηση. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό στο δικό μας το χώρο, διότι δεν είναι δυνατόν, με εξαιρέσεις βέβαια, να μην περνάς καλά πίσω και να φαίνεται ότι περνάς καλά μπροστά. Βεβαίως γίνονται αυτά τα πράγματα, αλλά σε εμάς ευτυχώς δεν έχει γίνει αυτό. Έχουμε αρχίσει από Πελοπόννησο, έχουμε πάει κάποια νησιά.
Θα σταματήσουμε εδώ πέρα 12 Ιανουαρίου, δυστυχώς, γιατί η Θεσσαλονίκη μας έχει αγκαλιάσει πάρα πολύ και θέλει να μείνουμε και παραπάνω, αλλά είμαστε ήδη κλεισμένοι σε άλλες περιοχές της Ελλάδος. Θα συνεχίσουμε Βόρειο Ελλάδα. Έχουμε πάει Κρήτη, θα πάμε σε άλλα νησιά μετά. Θα πάμε Πτάνησα, έχουμε κάτι Ήπειρο, έχουμε Κύπρο, έχουμε πολλή δουλειά. Γεμάτο πρόγραμμα. Γεμάτο πρόγραμμα, αλλά είναι και γεμάτες αίθουσες. Και ξέρεις, ο ηθοποιός όταν παίζει με γεμάτη αίθουσα είναι τόσο πολύ μέσα από την αλήθεια του που υπάρχει φοβερή μέθεξη μεταξύ αυτού και του κοινού. Ευχηθούμε καλή παραμονή στη Θεσσαλονίκη όσο ακόμη μείνετε και καλή περιοδεία σε όλη την Ελλάδα. Ο κόσμος έχει ανάγκη την καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε πολύ. Προσωπικά δεν θέλω να φύγω από Θεσσαλονίκη. Την αγαπώ, τη λατρεύω. Μπορεί να είμαι από την Αθήνα, αλλά η Θεσσαλονίκη νομίζω υπάρχει μια αμφίδρομη σχέση. Δηλαδή την αγαπώ και με αγαπά. Ευχαριστούμε πολύ. Κι εγώ.